Καλησπέρα. Καταρχήν να δώσουμε ένα μπράβο στην Ομοσπονδία για την συνεχόμενη διοργάνωση του Final Four του Κυπέλλου. Είναι καλό να υπάρχει αυτός ο θεσμός και σαν θεσμός και σαν εβδομάδα Κυπέλλου που έγινε φέτος. Να πούμε ένα μπράβο στις ομάδες που παρευρίσκονται στο Final Four. Να ξεκινήσω λίγο ανάποδα, να καλέσουμε τον κόσμο της ΑΕΚ και γενικά τον κόσμο του μπάσκετ να είναι στο Κίτιον τις επόμενες μέρες, γιατί το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Νομίζω και η ομάδα μου που παίζουμε εντός έδρας, αλλά και οι υπόλοιπες ομάδες να είναι κοντά στο άθλημα, να είναι κοντά στην προσπάθεια που κάνουν οι προπονητές, οι διοικήσεις, οι καλαθοσφαιριστές. Είναι πολύ σημαντικό αυτή η προσπάθεια να έχει τη στήριξη του κόσμου. Αγωνιστικά τώρα, στο κύπελο πάντα, επειδή τα παιχνίδια έχουν αυτή την ιδιαιτερότητα, είναι νοκάουτ, είναι παιχνίδια χωρίς αύριο, πρέπει να τα αντιμετωπίζεις όπως αντιμετωπίζεις όλα τα παιχνίδια, αλλά θέλει ιδιαίτερη προσοχή, να είσαι πολύ συγκεντρωμένος και κατά τη διάρκεια του αγώνα, και κάποια λάθη μπορεί να κάνεις, να παραμένεις συγκεντρωμένος στο παιχνίδι σου. Η Ομόνια έχει δείξει αυτές τις τελευταίες αγωνιστικές ότι βρίσκεται σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Το ίδιο και εμείς, οπότε θα προσπαθήσουμε κάποια του που έχει η ομάδα της Ομόνιας να τα περιορίσουμε. Ένα παράδειγμα ότι έχει ανέβει πάρα πολύ επιθετικά, οπότε η μέση όρη της, οπότε πρέπει να τους περιορίσουμε αισθητά. Απ' την άλλη, εμείς αγωνιστικά να δώσουμε εμείς το ρυθμό μας στον αγώνα, να ελέγξουμε τον αγώνα και από την αμυντική λειτουργία της ομάδας, αλλά και από την επιθετική λειτουργία, γιατί ξαναλέω παίζουμε εντός έδρας. Οπότε ένα μικρό προβάδισμα υπάρχει και πρέπει αυτό να το κάνουμε πράξη εντός του γηπέδου. Όλες οι ομάδες έχουν μοιρασμένες πιθανότητες και είναι τετριμένο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα σε θεσμό κυπέλου. Όλες οι ομάδες ξεκινάνε από το 0, οπότε κοιτάμε το αυριανό παιχνίδι με σοβαρότητα, με προσοχή. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε μόνο την Ομόνια και στο μυαλό μας δεν έχουμε οτιδήποτε άλλο. Να ευχηθώ να κυλήσει ομαλά όλο το Final Four και να ευχηθώ και υγεία σε όλους τους αθλητές που θα αγωνιστούν αυτό το διήμερο. Ευχαριστώ. Η δική μου σειρά θέλω να σε χαρώ τις ομάδες που θα βρίσκονται στο Final Four. Από τη δική μας πλευρά δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά στις προπονήσεις και βλέπουμε το κάθε παιχνίδι σαν τελικό όλη τη χρονιά. Όπως αύριο με την Ομόνια. Μια Ομόνια που βρίσκεται σε εξαιρετική κατάσταση. Έχει έναν προπονητή ο οποίος δουλεύει πάρα πολύ σκληρά για να βγάζει αυτό το αγωνιστικό στο γήπεδο Ομόνια. Και σαν ομάδα θα δώσουμε τα πάντα για να κερδίσουμε τον αυριανό αγώνα. Επίσης θα ήθελα να καλέσω όλο τον κόσμο της ΑΕΚ να έρθει στο γήπεδο, γιατί κακά τα ψήματα φέτος δεν μας βοήθησε καθόλου. Και θα ήθελα να σταθώ σε μια ανάρτηση του Προέδρου μας, ο οποίος είναι πάρα πολύ απογοητευμένος από τον κόσμο μας και τους περιμένει όλους να έρθουν στο γήπεδο. Ελπίζω να γίνει ο κόσμος να απολαύσει το Final Four και να γίνει ωραία αγωνιστική συναρπαστική. Ευχαριστώ.